Γεια σας, καλώς ήρθατε στο My Life Gym. Είμαι η Μαρία και θα σας παρουσιάσω πιλάτες. Σήμερα ο εξοπλισμός μας είναι ένα δαχτυλίδι. Ξεκινάμε με λίγο ζέσταμα. Ανοίγω πόδια, εισπνέω από κάτω, εκπνοή, βγάζω χεράκια. Εισπνοή, εκπνοή, άλλη μία. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνέω, το εντώνω χέρια επάνω, κρατάω το σώμα μου χαμηλά, μακραίνει το σώμα επάνω, ουρίτσα κοιτάζει το πάτωμα, ρουφάω στο μάχη μέσα, εκπνοή, μια δίπλωση μπροστά. Ακροδάχτυλα στο έδαφος, εισπνέω, μακραίνω τη σπονδυλική μου στήλη, κοιτάζω λοξά μπροστά. Εκπνοή, αφήνω το κεφάλι μου να κρεμάσει τελείως κάτω, χαλαρό. Αριστερό χέρι ανοίγει επάνω, θώρακας ανοιχτός, περιστρέφομαι. Εισπνοή και κάτω. Κοιτάζω λοξά μπροστά, λυγίζω ελαφρώς τα γόνατα. Εκπνοή, χαλαρώνω, δεξί χεράκι επάνω, θώρακας ανοιχτός. Κάτω, κρεμάω κεφάλι, ανεβαίνω αργά μέχρι επάνω. Πιάνω αριστερό πλευρό, δεξί χέρι ανοίγει στο πλάι, λεκάνη κοιτάζει μπροστά. Εκπνοή από την άλλη. Εισπνοή, εκπνοή, χαλαρώνω μπροστά. Κλείνω ποδαράκια, αφήνω δεξιά μου πλάτη να κρεμάσει τελείως. Το κεφάλι μου κρεμάει προς τη δεξιά πλευρά. Εκπνοή, αριστερό χέρι έρχεται πάνω από τα αυτή, θώρακας ανοίγει. Αισθάνομαι το stretching στην αριστερή μου πλευρά. Εκπνέω, αλλάζω. Δεξί χέρι στο πλάι, αριστερή ομοπλάτη κρεμάει. Εκπνοή, χαλαρώνω. Φέρνω δεξί γόνατο επάνω. Πιάνω, ανοίγω θώρακα. Έχω την τάση να φεύγω μπροστά, αλλά κρατάω τις ομοπλάτες πίσω. Ουρίτσα κοιτάζει προς το πάτωμα. Δεξί πόδι flex. Εισπνέω βαθιά, εκπνοή, δεξί χέρι με ανοίγει στο πλάι, θώρακας ανοιχτός. Κοιτάζω στο πλάι, κρατάω βλέμμα σταθερό σε ένα σημείο. Μένω σε ισορροπία. Εκπνοή στο κέντρο, κατεβαίνει, αριστερό πόδι επάνω, πιάνω, μένω σε ισορροπία. Κρατάω ίσια πλάτη ευθεία τη σπονδυλική μου στήλη. Εκπνοή και αλλάζω. Κρατάω σταθερό το βλέμμα μου σε ένα σημείο. Εισπνοή, εκπνοή, χαλαρώνω. Εισπνέω. Εκπνοή. Άλλη μία εισπνοή. Εκπνοή. Μία τελευταία εισπνοή. Εκπνοή. Παίρνω το δαχτυλίδι μου, το τοποθετώ ανάμεσα από τα πόδια, πάνω από τα γόνατα. Χεράκια στη μέση. Εισπνοή, έρχομαι να καθίσω. Εκπνοή, πιέζω δαχτυλίδι και σηκώνομαι αργά. Εισπνοή, ελεύθερο το δαχτυλίδι. Εκπνοή, πιέζω δαχτυλίδι μέσα και ανεβαίνω. Εισπνοή. Εκπνοή, ρουφάω στο μάχη μέσα. Ουρίτσα κοιτάζει προς το πάτωμα και εκπνοή. Άλλα 6, 5, 4, 3, 2, 1, εκπνέω, πιέζω, χαλαρώνω, πολύ ωραία. Παίρνω δαχτυλίδι στο ύψος του στήθους. Εκπνοή, πιέζω μέσα. Εισπνοή, αφήνω. Εκπνοή, πιέζω. Εισπνοή, αφήνω. Εκπνοή, πιέζω και εμένα. Πιέζω το δαχτυλίδι προς τα μέσα. Εκπνοή, χαλαρώνω. Έρχομαι στο στρωματάκι μου. Αριστερό γόνατο στο έδαφος, δεξί.
Αφήνω γλουτούς να πέσουν προς τις φτέρνες. Εισπνοή, ισχύει πλάτη. Φέρνω χεράκια μπροστά και κάνω μια μικρή καμπούρα. Εκπνοή. Εισπνοή, στο μάχη μέσα. Εκπνοή. Μια τελευταία εισπνοή. Και εκπνοή. Αφήνω γλουτούς να πέσουν στο πλάι. Πόδια να έρθουν μπροστά. Κάνω την έσω στροφή στους μυρούς μου, έτσι ώστε να έρθω πάνω στα καθιστικά μου κοκαλάκια. Κρατάω το δαχτυλίδι στο ύψος του στήθους και ίσια πλάτη. Χαλαρώνω το δαχτυλίδι, εισπνέω, κατεβαίνω ελάχιστα κάτω. Εκπνοή, πιέζω και ανεβάζω. Εισπνοή. Εκπνοή. Σε ένα roll down μέχρι κάτω. Εκπνοή επάνω. Δεν κατεβαίνω υπερβολικά χαμηλά. Άλλες 4. 3. 2. 1. Εκπνοή, χαλαρώνω. Έρχομαι να ξαπλώσω, ενώ φέρνω το δαχτυλίδι ανάμεσα από τα πόδια. Κρατάω μέσα τα γυλιά μου. Δεν αφήνω να κάνω λόρδωση στη μέση, κρατάω ένα μικρό κενό. Σχεδόν η πλάτη μου εφάπτεται με το στρωματάκι μου. Ο αφαλός μέσα στη σπονδυλική στήλη σαν να έχει πέσει ένα βαρύδιο πάνω στην κοιλιά μου. Εκπνοή, πιέζω προς τα μέσα. Εισπνοή, αφήνω. Εκπνοή, πιέζω. Εισπνοή, αφήνω. Καθώς εκπνέω και πιέζω, αισθάνομαι τους προσαγωγούς μου να δουλεύουν το μέσα σημείο από τα πόδια μου. Εισπνοή και εκπνοή. Δουλεύω αναπνοές, εισπνοή και εκπνοή. Μένω και πιέζω με ένταση, έτσι ώστε να αισθανθώ το εσωτερικό των ποδιών μου να δουλεύει, τους προσαγωγούς μου. Εκπνέω, χαλαρώνω. Πλέγω χέρια πίσω από το κεφάλι, κάτω από το κόκαλο του κεφαλιού. Εισπνέω βαθιά, εκπνοή, πιέζω και ανεβαίνω. Και κάτω, εισπνοή, εκπνοή, πιέζω και ανεβαίνω. Εισπνοή, εκπνοή. Για άλλα 6, 5, 4, πολύ αργά και μαλακά, 3, 2, 1, μένω και πιέζω. Εκπνοή, χαλαρώνω. Κρατώ τη φυσιολογική καμπύλη στον αφιέρα, ελευθερώνω το δαχτυλίδι μου χαλαρά. Εισπνοή, χέρια έρχονται πίσω. Παρ' όλα αυτά δεν χαλάω την καμπύλη της μέσης μου. Σε καμία περίπτωση μην αφήσετε την λεκάνη σας να κάνει λόρδωση. Αφήστε την απλώς στο στρώμα. Εκπνοή, χεράκια μπροστά. Εισπνοή, πίσω. Εκπνοή, μπροστά.
Άλλη μια εισπνοή πίσω και με την έκπνοη παίρνω μαζί μου το κεφάλι και το πάνω μέρος του σώματός μου. Τραβάω ομοπλάτες επάνω και πίσω. Πιέζω το δαχτυλίδι προς τα μέσα, αισθάνομαι την ένταση. Πηγούνι προς το στέρνο και έκπνοη πιέζω προς τα κάτω. Συνδυάζω την αναπνοή καθώς πιέζω μόνιμα το δαχτυλίδι προς τα μέσα. 5 εισπνοές και 5 εκπνοές. Εισπνοή, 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 εκπνοή, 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 εκπνοή. Χαλαρώνω κάτω, παίρνω το δαχτυλίδι μου, το τοποθετώ ανάμεσα από τα πόδια, εγκαλιάζω τα γόνατά μου και κάνω μικρές κινήσεις της λεκάνης μου δεξιά και αριστερά.